Γεια σας, καλώς ήρθατε. Σήμερα θα σας δείξω πώς μπορείτε να αλλάξετε τα δίκτυα εμπειρία των Windows. Για να δείτε τα δίκτυα εμπειρία σας στο Windows 7, πάμε έναρξη, υπολογιστής, κάνουμε δεξί κλικ και πατάμε ιδιότητες. Από ό,τι βλέπετε έχω 5,9 δίκτυα εμπειρία στο Windows. Τώρα πώς μπορείτε να το αλλάξετε αυτό? Κλείνουμε το δίκτυο εμπειρίας, πάμε έναρξη, υπολογιστής, local disk ή αλλιώς τοπική μονάδα, πάμε Windows, μετά πάμε Performance, WinSat, Data Store, και εδώ πέρα σε αυτή τη σελίδα που μας άνοιξε το κάτω κάτω πατάμε δεξί κλικ, άνοιγμα με Notepad, πάμε επεξεργασία, έβρεση ή αλλιώς Ctrl και F και γράφουμε System Score. Ας πούμε τώρα μέχρι μέγιστος δείκτης εμπειρίας είναι το 7,9, το βάζω 7,9. 7,9, αποθήκευση, κλείνουμε. Τώρα πάμε να δούμε το Windows εμπειρίας, ιδιότητες. Έχω 7,9 δίκτυο εμπειρίας. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεο μου.